Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Οι διαδρομές μας και αυτό το βράδυ της Κυριακής κοντά σας. Να ευχηθούμε χρόνια πολλά για την σημερινή μέρα. Σήμερα η πατρίδα μας γιορτάζει για άλλη μια χρονιά την μεγάλη εθνική μας επέτειο, αυτής της 28 Οκτωβρίου 1940. Οι παλιοί για άλλη μια φορά θα θυμηθούν, όσοι βέβαια υπάρχουν στη ζωή σήμερα, στιγμές από εκείνα τα δύσκολα χρόνια για την πατρίδα μας και για το έθνος μας γενικότερα. Και εμείς βεβαίως οι νεότεροι και οι πιο νέοι από εμάς, τα παιδιά μας, θα μάθουμε σε ποιες εποχές δύσκολες έζησαν οι παππούδες μας, οι πρόγονοί μας. Τότε που ολόκληρη η Ελλάδα βρισκόταν υπό την κατοχή των Ιταλογερμανικών στρατευμάτων 1941-1944. Τότε που σύσσωμος ο ελληνικός μας λαός βροντοφώναξε στους Ιταλούς εκείνο το ιστορικό όχι, όταν ζήτησαν να καταλάβουν την χώρα μας. Ήταν τότε που οι γενναίοι μας όργωσαν τα χιονισμένα βουνά να αντιμετωπίσουν τον εχθρό και άφησαν πίσω τους γυναίκες, παιδιά, γονείς ανήμπορους και όλα αυτά για να σωθεί η πατρίδα μας. Πολέμησαν γενναία, πολέμησαν ηρωικά, έπεσαν για την πατρίδα για να είμαστε εμείς σήμερα ελεύθεροι και να τους μνημονεύουμε κάθε χρόνο τέτοια μέρα. 28 Οκτωβρίου 1940 θα παραμείνει μια ανεξίτηλη χρονολογία στη μνήμη όλων μας και αυτών που θα ακολουθήσουν μετά από μας. Είναι μεγάλη χαρά, αγαπημένοι μας τηλεθεατές, και τιμή για εμάς και για την εκπομπή των διαδρομών μας βεβαίως, να έχουμε δίπλα μας σήμερα έναν άνθρωπο που πολέμησε εκείνα τα χρόνια της κατοχής. Έναν άνθρωπο που είναι ο τελευταίος που βρίσκεται εν ζωή σήμερα από εκείνο τον φοβερό πόλεμο. Είναι ο κύριος Μιχάλης Δάφνης, που όπως είπα και πριν έχω χαρά και τιμή να τον έχω δίπλα μου. Κύριε Μιχάλη, είσαστε καλά? Χαιρόμαστε που σας έχουμε κοντά μας. Και εγώ το ίδιο. Για μας είναι μια ιδιαίτερη τιμή για να έχουμε δίπλα μας έναν άνθρωπο που έχει επιζήσει τον τελευταίο επιζώντα εκείνου του φοβερού πολέμου. Ευχαριστώ. Τον τελευταίο επιζώντα εδώ στον τόπο μας, αγαπημένοι μας τηλεθεατές, εδώ στην Κορινθία μας. Πρώτα απ' όλα ευχαριστούμε που μας δεχθήκατε εδώ στον χώρο σας, που δεχθήκατε να μιλήσουμε σήμερα για εκείνα τα δύσκολα χρόνια. Να πάμε λίγο έτσι τη μνήμη σας πίσω, κύριε Μιχάλη. Και εγώ σας ευχαριστώ που ήρθατε να δώσω στον κόσμο να καταλάβει πώς ζήσαμε τον πόλεμο αυτό. Τι περάσατε εκείνα τα χρόνια τα Ακριβώς, δύσκολα. Ναι, τι δυσκολίες περάσαμε και τι Πάνω απ' υπέφερε όλα, ο κόσμος τότε. βεβαίως, πάνω απ' όλα, κύριε Μιχάλη, βεβαίως τα έχουμε διαβάσει μέσα από την ιστορία, αλλά πάνω απ' όλα αλλιώς είναι να τα εξιστορεί ένας άνθρωπος που τα έχει ζήσει Αυτό είναι το σπουδαιότερο. και να τα ακούσει η νεολαία μας περισσότερο. Να τα ακούσουν οι νέοι άνθρωποι, οι νεότεροι από εμάς, για το τι τράβηξαν εκείνα τα χρόνια οι παππούδες, λοιπόν. Κύριε Μιχάλη, θα ήθελα να γυρίσουμε λίγο το ρολόι του χρόνου, την κλεψίδρα θα λέγαμε του χρόνου πίσω. Πάμε να θυμηθούμε πώς ξεκίνησε αυτή η μεγάλη για την πατρίδα μας περιπέτεια και πώς το αντιμετωπίσατε εσείς τότε, βεβαίως και η οικογένειά σας. Εγώ τότε ήμουνα παντρεμένος. Πόσο χρονών Το ήσασταν τότε? 1937 επαντρεύτηκα. Του 1948 εκλήθη να υπηρετήσω τη θητεία μου στο στρατό ως συνήθως. Εκεί υπηρέτησα, το Περιοδεύον Συμβούλιο με είχε κατατάξει στο Σύνταγμα Τηλεγραφητών, με την ειδικότητα που έμαθα εκεί εγκαταστάτης τηλεφωνικών γραμμών. Και με αυτή την ειδικότητα πήγα και στο πόλεμο αυτόν το 1940. Τώρα να σας πω για τον πόλεμο ακριβώς. Δηλαδή είσαστε σε ηλικία τότε? Ήμουνα 21 ετών. 21 ετών και Ναι. είχατε παντρευτεί. Είχα παντρευτεί βέβαια και είχα και ένα... Και είχατε και ένα παιδάκι. παιδί. Μάλιστα. Μια κορώνα. Υπηρετούσατε, κύριε Μιχάλη, τη θητεία σας τότε. Τη θητεία ήταν διετής η θητεία. διετής η θητεία. Και μόλις είχαμε κλείσει τα 2 χρόνια,
ήμουνα και 10 ημέρες έφεδρος. Εμείς περιμέναμε να πάρουμε απολυτήριο για να απολυθούμε. Και τελικά. Αλλά τελικά μας παρουσιάστηκε ο πόλεμος αυτός, ο τελικός, και μείναμε στο στράτευμα. Και από εκεί ξεκινάμε για τον πόλεμο. Ναι. Περιμένατε λοιπόν σε λίγες μέρες να απολυθείτε. Να απολυθούμε. Είχατε την χαρά, την προσμονή, όπως όλοι οι φαντάροι, ότι ο καιρός και τότε ήταν 2 χρόνια, έτσι, μακριά από την οικογένεια. 2 χρόνια ακριβώς ήταν η θητεία και είχαμε κλείσει ακριβώς τα 2 χρόνια. Και 10 ημέρες έφεδροι ήμασταν. Και 10 ημέρες έφεδροι. Ναι. Φαντάζομαι λοιπόν τη λαχτάρα σας, κύριε Μιχάλη, να επιστρέψετε στην οικογένειά σας. Να περιμένεις απολυτήριο και να βρεθείς στον πόλεμο. Για φέρτε μας λιγάκι πίσω. Εκείνη την ημέρα λοιπόν που κανονικά θα πρέπει να περιμένετε το απολυτήριό σας, να έρθετε να δείτε την οικογένειά σας που σας περίμεναν με προσμονή μεγάλη μετά από 2 χρόνια. Τι ακριβώς έγινε? Να σας πω, από την παραμονή 27 Οκτωβρίου του 1940 παρατηρείται μια κίνηση ύποπτη εκεί στο Σύνταγμα που υπηρετούσαμε. Βλέπαμε τζιπ, γιατί τότε τζιπ κυκλοφορούσαν περισσότερο, μια κίνηση που δεν ήταν η καθημερινή. Συνηθισμένη. Και υποψιαζόμασταν εμείς οι στρατιώτες τι να είναι αυτή η κίνηση. Εν πάση περιπτώσει, πέρασε η ώρα, πήγαμε για ύπνο, δεν μάθαμε τίποτα. Και κατά τη 12η νυχτερινή ακούσαμε ότι μας κήρυξε τον πόλεμο η Ιταλία. Τότε τι να σας πω, όχι ότι ο κόσμος, όλος ο κόσμος και ο στρατός ήταν τόσο, τι να σας πω, αυθόρμητος και με τόλμη, με αποφασιστικότητα, ούτε τον ένοιασε να πούμε ότι κηρύχθηκε πόλεμος. Το είχε, δεν ξέρω, το πήρε πολύ... Αψήφιστα. Αψήφιστα, ναι. Μέσα στο στρατό δεν υπελόγιζε καθόλου ότι θα πάμε για πόλεμο. Μάλιστα. Μέσα στο στρατό που είσαστε, κύριε Μιχάλη, ψιθυριζόταν ότι κάτι δεν πάει καλά με τη χώρα μας, είχατε μάθει κάτι? Εμείς πριν δεν είχαμε ακούσει τίποτα. Τίποτα, απολύτως. Ακούσαμε τις σιρήνες, οι πρώτες, δηλαδή όταν μάθαμε, από τις σιρήνες μάθαμε, 12η νυχτερινή, αρχίσανε οι σιρήνες να χτυπούν αυτό το θόρυβο. Ναι. Και συγχρόνως και οι καμπάνες όλης της Αθήνας. Μάλιστα. Και ο κόσμος έτρεχε έξω να μάθει τι συμβαίνει. Ώσπου μάθανε ότι μας κήρυξε τον πόλεμο η Ιταλία. Αυτό τότε ήταν. Εσείς πώς αισθανθήκατε εσείς οι φαντάροι που περιμένατε να φύγετε σε λίγες μέρες να απολυθείτε? Μας τύχησε λίγο, αλλά μπροστά στην πατρίδα δεν υπολογίζαμε τίποτα. Δεν υπολογίσατε τίποτα, ούτε την οικογένεια σκεφτήκατε? Ούτε καθόλου, ναι. Δεν ξέρω, το ηθικό μας ήταν πολύ ακμαίο. Δεν στενοχωρηθήκαμε το ότι δεν πήραμε απολυτήριο, εφόσον μας επετέθηκαν ύπουλα. Δεν ήταν ότι υπήρχε λόγος. Θεωρήσατε, και από λοιπόν... ό,τι ξέρουμε από την ιστορία που είχαμε μάθει παλαιά, δεν αντέχει ο Έλληνας στην κατοχή, δηλαδή να μας υποδουλώσει ο άλλος. Θέλαμε την ελευθερία μας και γι' αυτό ακριβώς δεν μας τύχησε καθόλου το ότι ακούστηκε αυτή η λέξη πόλεμος. Δεν μας τύχησε τίποτα αυτό. Εσείς κύριε Μιχάλη, εσείς σαν νέος και σαν είχε περάσει μέσα σε όλους τους φαντάρους, σε όλους εκείνης της εποχής ότι το ότι η πατρίδα μας πρέπει να είναι ελεύθερη, εσείς το αντιμετωπίσατε ψύχρεμα. Η οικογένειά σας όμως πίσω, είχατε μια σύζυγο, είχατε ένα παιδί. Είχα ένα παιδάκι. Είχατε βέβαια, τους γονείς σας, πώς αντιμετώπισαν αυτό? Ήταν βαρύ βέβαια, αλλά τι να κάνουν μπροστά στην πατρίδα. Όλοι λοιπόν, όλοι οπλισμένοι με θάρρος, με δύναμη, με ψυχική δύναμη, όλοι να αντιμετωπίσατε τον πόλεμο. Όλοι, ναι, το νου τους ήταν εκεί, άσχετο. Έμενε η οικογένεια, έμενε στα μετώπιστα. Σε δεύτερη μοίρα πλέον. Σε δεύτερη μοίρα θέλω να πω. Ναι. Και από εκεί και έπειτα μόλις ακούστηκαν οι σιρήνες, μόλις ακούστηκε ότι πραγματικά κήρυξαν οι Ιταλοί τον πόλεμο. Το αμέσως επόμενο βήμα ποιο ήταν για εσάς? Πού σας έστειλαν? Να σας πω, εγώ ξεκίνησα τον πόλεμο, να πάω στον πόλεμο δηλαδή στα 6 Νοεμβρίου. Επιβιβαστήκαμε στο τρένο, δίπλα από το σύνταγμά μας υπήρχε μια σιδηροδρομική γραμμή, περνούσε από εκεί και είχε μια αποβάθρα. Μας βάλανε στο τρένο λοιπόν, με όλα τα υλικά μας που μας ήταν απαραίτητα για την υπηρεσία που είχαμε.
Εν τω μεταξύ είχαμε και ζώα πολλά εμείς, δηλαδή είχαμε κάπου 10-15 ζώα η δημιουργία μας. Γιατί ήταν απαραίτητα τα ζώα, δεν υπήρχαν μέσα. Για μεταφορά των όπως υπάρχουν πολεμοφοδίων, τότε. έτσι. Ναι, για τα πολεμοφόδια, για τα υλικά μας κτλ. Μαζί με αυτούς και είχαμε και ημιονηγούς τους λεγόμενους. Επιβαζόμαστε στο τρένο, φτάνουμε στη Λάρισα. Στον δρόμο, σε κάθε σταθμό Ο που προορισμός σας πηγαίναμε. ποιος ήταν ο προορισμός σας? Για τον πόλεμο. Κατευθείαν επάνω Κατευθείαν για την Αλβανία. Κατευθείαν για την Δηλαδή, Αλβανία. Να βρούμε το μέτωπο. εν Ναι, πάση ναι, ναι. περιπτώσει. Κατευθείαν στο μέτωπο λοιπόν. Στο μέτωπο, ναι. Στον δρόμο Φτάνουμε- λοιπόν, φτάνοντας. Ναι, σε κάθε σταθμό που περνούσαμε με το τρένο. Όλος ο κόσμος, τι να σας πω δηλαδή, δεν περιγράφεται. Να μας ράνουν με λουλούδια, με τραγούδια, να μας πετάνε γκάνδια μάλινα, φανέλες, κάλτσες, κουκούλες μάλινες βέβαια και να μας εύχονται καλό ταξίδι και καλό βόλι και με το καλό να έρθείτε νικητές. Πολύ και τα συγκινητικό λοιπά. αυτό από Όλος τον ο κόσμο, κόσμος. όλος. Πολύ συγκινητικό. Αυτό μας είχε κάνει Εντύπωση. πολύ εντύπωση και μας έδινε και κουράγιο. Βεβαίως. Και άσε που το είχε το κουράγιο ο στρατός, δεν φοβήθηκε καθόλου. Φτάνουμε λοιπόν στη Λάρισα. Μετά από τη Λάρισα δεν υπήρχε άλλο μέσο συγκοινωνίας για να φτάσουμε στα Γιάννενα και δει από εκεί στην Αλβανία. Ποδαρόδρομο από τη Λάρισα με τα ζώα μας που είχαμε. Ποδαρόδρομο ξεκινήσαμε από τη Λάρισα για το μέτωπο, για τα Γιάννενα και πέρα από εκεί, για την Αλβανία. Το πρώτο χωριό που συναντήσαμε μετά ήταν βέβαια τα Τρίκαλα, περάσαμε από τα Τρίκαλα, έξω από τα Τρίκαλα είναι ένα χωριό που λέγεται Πρωτόπαπα. Εκεί ακούσαμε τους πρώτους κανονιοβολισμούς που πέφτανε στο μέτωπο, ακούστηκαν εκεί, εκεί καταλάβαμε ότι βγαίναμε για πόλεμο. Πλησιάζετε πλέον στο μέτωπο. Ναι, αλλά δεν μας πτώησε αυτό, ούτε Συνεχίσατε κανονικά. συνεχίζουμε κανονικά. Περάσαμε από μερικά χωριά εκεί, Τριγώνα, Μέτσοβο, Κατάρα, Καλαμπάκα βέβαια πρώτα, Κατάρα, Μέτσοβο, πάμε στα Γιάννενα. Στα Γιάννενα Όλα αυτά ποδαρόδρομο. Ποδαρόδρομο, Ποδαρόδρομο. όλο, ναι, όλο αυτό Και το τα δρόμο το ζώα, διασχίσαμε. τα μουλάρια Και τα που ήταν ζώα, τότε μαζί μας τα είχαμε. φορτωμένα Βέβαια, με τα πολεμοφόδια Βέβαια, σας. στρατοπεδεύαμε όπου μας έπαιρνε η νύχτα, ας πούμε, είχαμε τα Κατασκηνώνατε. αντικείμενα μας, κατασκηνώναμε. Και το πρωί συνεχίζαμε την Και πορεία οι μας. καιρικές συνθήκες που συναντούσατε ήταν χιόνια. Ήταν χιόνια δυστυχώς Χιόνια, πάρα πολλά. Περισσότερο πόλεμο είχαμε με τα χιόνια, Με τα χιόνια. παρά ο πραγματικός πόλεμος. Ο πόλεμος μας τύχησε πάρα πολύ το χιόνι, το κρύο, Το κρύο ο το πολύ. χειμώνας παρά ο πόλεμος. Αυτό βέβαια μας τύχησε κρυοπαγήματα όπως και Βεβαίως. εγώ έπαθα ας πούμε στον πόλεμο αυτό. Θα τα πούμε και αυτά από τι ακριβώς πάθετε. Εν συνεχεία. Ναι, πάμε στα Προχωρήσατε, Γιάννενα, φτάσατε στα Γιάννενα. φτάνουμε στα Γιάννενα, είχαν φτάσει οι Ιταλοί προ 2-3 ημερών έξω από τα Γιάννενα. Είχαν φτάσει, επειδή ο στρατός ακόμα δεν είχε συνταχθεί. Γιατί ήταν απότομο ας πούμε και ώσπου να προλάβει ο στρατός να ανασυνταχθεί, είχαν φτάσει μέχρι έξω από τα Γιάννενα. Οπότε αφού ανασυντάχθηκε ο στρατός και άρχισε η επίθεση, τους έβαλε μπροστά και τους κατατρόπωσε οπισθοχωρώντας τους και με εχμαλώτους, με όλα τα... Δηλαδή η πρώτη μάχη δόθηκε στα Γιάννενα. Στα Γιάννενα, είχαν Γιάννενα. φτάσει έξω από τα Γιάννενα βέβαια. Εμείς εν τω μεταξύ